Θα συνεχίσουμε λοιπόν τις επισκέψεις μας σε σπίτια ανθρώπων οι οποίοι χρειάζονται την ανάγκη και έχουν την όρεξη να μάθουν από νέες τεχνολογίες και το ίντερνετ. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσουμε μέσα στο στούντιο τον δεύτερο καλεσμένο μας, τον κύριο Δελακοβία Γιάννη, ο οποίος είναι από τον Άη Νικόλα της Πελοποννήσου. Εκεί πέρα οι άνθρωποι ξεκινήσαν το 2004 με μια ιδιωτική πρωτοβουλία να στήσουν ένα ασύρματο δίκτυο τοπικό εκεί για να εξυπηρετούν τις ανάγκες τους οι κάτοικοι. Και θέλω να τον υποδεχθώ να μπει μέσα να μας τα πει όλα αναλυτικά. Ας έρθει λοιπόν. Hello. Να ανοίξει. Σουσάνια άνοιξε, λέγεται. Τελείως. Καλώς ορίσατε στο Escape. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Είμαστε πολύ καλά. Συμβολικά κάθομαι στην άκρη του τραπεζιού, όπως και ο Άγιος Νικόλαος που βρίσκεται στο νότιο-ανατολικότερο σημείο της υπηρετικής Ευρώπης. Θα ήθελα να σας ευχηθώ καλή επιτυχία στην νέα σας προσπάθεια. Ευχαριστούμε πολύ. Λάουρα, Κώστα και Ανδρονίκη. Και εύχομαι η εκπομπή σας να περάσει το μήνυμα, μεταξύ άλλων φυσικά, ότι η τεχνολογία πρέπει να υπηρετήσει τον άνθρωπο και όχι ο άνθρωπος η τεχνολογία. Σωστό αυτό που λέτε. Κύριε Δελακοβία, πείτε μας τι έχετε κάνει εκεί πέρα στον Άη Νικόλα, πώς ξεκινήσατε, πού βρίσκεστε σήμερα. Στον Άγιο Νικόλαο ξεκινήσαμε το 2004 μια παρέα παιδιών να στήσουμε ένα ασύρματο δίκτυο για να εξυπηρετήσουμε ανάγκες όπως τα παιχνίδια, η ανταλλαγή αρχείων. Ξέρετε ότι τα παλαιότερα χρόνια δεν ήταν πολύ εύκολο να ανταλλάξει αρχεία και πόσο μάλλον σε ένα χωριό το οποίο δεν υπήρχε και κάποια υποδομή δικτυακή για να το κάνεις, ούτε ίντερνετ. Ήταν μέσω του δικτύου PSTN το ίντερνετ. Να πω ότι βλέπουμε αυτή τη στιγμή στον υπολογιστή μου και το site σας, agiosnikolaos.net. Στη συνέχεια... Μικρή ερώτηση, παρένθεση. Μάλλον πόσοι άνθρωποι ζουν στο χωριό, μόνιμοι κάτοικοι, πόσους Στον Άγιο Νικόλαο ζουν αυτή τη στιγμή περίπου 600 με 700 άνθρωποι, οι οποίοι το καλοκαίρι φτάνουν και τους 2.000. Υπάρχουν πολλά παιδιά τα οποία φοιτούν σε τριτοβάθμια εκπαίδευση εδώ στα πανεπιστήμια της Ελλάδας και του εξωτερικού. Και φυσικά πολλοί κάτοικοι οι οποίοι λόγω δουλειάς έχουν εγκαταλείψει το χωριό. Οι μόνιμοι όμως είστε 600 και 700 άνθρωποι. Είναι 600-700, οι οποίοι τις γιορτές και το καλοκαίρι γίνονται σαφώς πολύ περισσότεροι. Πώς το φτιάξατε τώρα όλο αυτό το δίκτυο, το κάνετε μόνοι σας, έτσι? Φυσικά. Πώς, και αυτό είναι και το σπουδαίο της υπόθεσης. Η παρέα αυτή παιδιών ξεκίνησε φυσικά με την ανταλλαγή των αρχείων και κάποια στιγμή το 2005 ο έτερος φίλος ο Παναγιώτης ο Κρανιδιώτης βρισκόταν σε ένα συνέδριο και η ιδέα που τέθηκε από το συνέδριο ήταν να ενταχθεί ο Νικόλαος στο πρόγραμμα Rural Wings, που είναι ήταν μάλλον ένα πρόγραμμα γιατί ολοκληρώθηκε το πρόγραμμα, το οποίο προσφέρει σύνδεση στο ίντερνετ σε απομακρυσμένες και τις πρόσθετες περιοχές. Ο Άγιος Νικόλαος λοιπόν επελέχθη για να είναι μία από αυτές τις περιοχές και έτσι το δίκτυο σιγά σιγά μεγάλωνε. Πώς το αντιμετώπισαν οι μόνιμοι κάτοικοι του χωριού? Και δεν μιλάω για τα παιδιά, μιλάω για τους ανθρώπους που είναι μεγαλύτεροι σε ηλικία, που πάνε ίσως, που είναι κτηνοτρόφοι, που είναι γεωργοί, που πάνε στο χωράφι τους. Παίρνανε και το λάπτοπ μαζί. Ναι, αρκετοί από αυτούς παίρνανε στις αγρικίες το λάπτοπ μαζί. Ανοιχτή σαν την κυρία Λένε. Βέβαια δεν το έπαιρναν μόνο για τη σύνδεση στο διαδίκτυο, αλλά όπως ξέρετε και θα έχετε διαβάσει και στα δημοσιεύματα, μετά την επέκταση του δικτύου και ακόμα περισσότερους οικισμούς που βρίσκονται στην περιοχή του Αγίου Νικολάου, ένα δίκτυο από μετεωρολογικούς σταθμούς εγκαταστάθηκε εκεί, όπως και ένα δίκτυο από σταθμούς λήψεων σημάτων του ΆΙΣ. Οι ναυτικοί ήθελαν να μπουν να δουν πού βρίσκονται τα καράβια των συγγενών τους, πέρανε μαζί τους ή το τηλέφωνό τους είτε τον προσωπικό της υπολογιστή και έμπαιναν λοιπόν στο διαδίκτυο για να δουν, να δουν πληροφορίες μέσα από το διαδίκτυο. Επίσης, οι αγρότες μας και οι ψαράδες μας έμπαιναν να δουν τον καιρό. Να δουν τι γίνεται, πώς θα πάνε στη δουλειά, δεν θα πάνε στη δουλειά. Πώς μάθανε να μπαίνουν, κύριε Δελακοβία, όμως? Γιατί είναι και αυτό, δηλαδή, εμένα με προβληματίζει. Πώς ένας άνθρωπος 50-60 χρόνων. Ξαναλέω, ο Άγιος Νικόλαος έχει, και ήθελα να πω για αυτή την προσπάθεια, ότι οι νέοι άνθρωποι στηρίζουν το χωριό και είναι αποτέλεσμα συλλογικότητας. Κάτι το οποίο φυσικά πρέπει να επενέσει κάποιος, όχι το τεχνολογικό, ας πούμε, την τεχνολογική υποδομή, αλλά το ότι συλλογικά άνθρωποι δούλεψαν και έφτιαξαν αυτό το πράγμα. Και αυτό στην Ελλάδα δυστυχώς έχουμε συνηθίσει να κινούμαστε κατά μόνας
Και όχι συλλογικά. Πρέπει να είμαστε πιο ομαδικοί. Και αυτό βρίσκω εγώ πάρα πολύ ενδιαφέρον, ότι είναι ξεκίνησε σαν μια ιδιωτική πρωτοβουλία. Και θα συνεχίσει φυσικά. Το μεράκι το δικό σας, και στην πορεία ήσασταν και τυχεροί, φαντάζομαι, να βρεθείτε στο πρόγραμμα, να μπείτε στο πρόγραμμα και να το αξιοποιήσετε. Το πρόγραμμα ήταν μέσω του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Δηλαδή, για 3 χρόνια το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο κάλυπτε, ξαναλέω, τη σύνδεση στο ίντερνετ. Η υποδομή όλη με τους κόμβους, τους ασύρματους κόμβους και τα hot spots στήθηκε καθαρά από τους ανθρώπους, από αγρότες, από οικοδόμους, από ναυπηγούς, από μηχανικούς, από ηλεκτρολόγους, από όλη τους τομείς της κοινωνίας. Θέλω να μου εξηγήσετε για αυτό το κοντρόλ που υπάρχει στο σχολείο, κάτι με χρησιμοποιημένα πράγματα, τι έγινε εκεί? Ναι, στον Άγιο Νικόλαο, στο Δημοτικό Σχολείο συγκεκριμένα, αφού μπήκαν οι σταθμοί, η κόμβη του δικτύου, θα έπρεπε να υπάρχει και ένα σημείο παρακολούθησης όλων αυτών. Στο Δημοτικό Σχολείο, λοιπόν, εγκαταστάθηκαν αρκετοί εξυπηρετητές, καθώς και προγράμματα τα οποία παρακολουθούσαν την πρόσβαση στο ίντερνετ, όχι για να είμαστε κατάσκοποι και ρουφιάνοι, προφανώς δεν έγινε αυτό το λόγο, απλά έπρεπε με κάποιο τρόπο, επειδή η σύνδεση ήταν πολύ μικρή, δηλαδή η ευρυζωνικότητα που είχαμε και το bandwidth το συνολικό ήταν στο 1 Mbit, θα έπρεπε κάπως να παρακολουθούμε την σύνδεση, έτσι ώστε οι υπηρεσίες να προλάβουμε την άρνηση των υπηρεσιών. Μπορούμε να βλέπουμε και εικόνα. Την προλάβαμε γιατί υπάρχει ένα firewall το οποίο σαφώς λογοκρίνει εκεί την πρόσβαση στο ίντερνετ και δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά, διότι, ξαναλέω, το bandwidth είναι πάρα πολύ λίγο. Οπότε το περιορίζετε σε συγκεκριμένα πράγματα. Το περιορίζουμε σε συγκεκριμένα. Δηλαδή γίνεται αρκετά μεγάλη λογοκρισία και πολλές φορές την χάνει, ας πούμε, κακής αντιμετώπισης από τους κατοίκους. Αρνητικών σχολείων. Ναι, πολλά αρνητικά σχόλια. Δεν μπαίνω, δεν δείχνω, θέλω να δω αυτό, θέλω να δω την Τζούλια, ας πούμε, και αυτά. Τα διπλανά χωριά τι λένε, έχουν μπει και εκείνη στη διαδικασία? Τα διπλανά χωριά, ο κοντινότερος σε εισαγωγικά τεχνολογικά πολιτισμός βρίσκεται στην Νεάπολη Βιών, η οποία είναι η έδρα του πρώην Δήμου Βιών. Και είναι Κομμόπολη, μια Κομμόπολη, στην οποία εκεί υπάρχει ADSL. Ο καθένας εκεί έχει μια ευρυζωνική σύνδεση στο σπίτι και δεν χρειάστηκε να αναπτυχθεί ένα τέτοιο πράγμα. Αναρωτιόμουν πριν, Ηλία, πώς μπορεί ένας άνθρωπος που είναι μεγαλύτερος σε ηλικία να μάθει να χρησιμοποιεί έναν υπολογιστή ώστε να μπαίνει και στο ίντερνετ. Και την απάντηση την έχω στην οθόνη μου. Είμαστε σε επαφή με την κυρία Τασία. Τη γνωρίζετε την κυρία Τασία, κύριε Δελακοβέα? Βέβαια, είναι θεία. Προφανώς. Κυρία Τασία. Έχουμε κάποιο πρόβλημα, δεν ξέρω αν μας ακούει η κυρία Τασία. Γεια σας, κυρία Τασία. Γεια σας και σε εσάς. Τι κάνετε? Καλά είμαι εγώ, εσείς είστε καλά? Καλά είμαστε. Πού βρίσκεστε τώρα? Τώρα βρίσκομαι στον Πειραιά. Δυστυχώς η κυρία Τασία έχει έρθει στην Αθήνα. Κανονικά η σύνδεση ήταν να γίνει με το χωριό, αλλά ήρθε στην Αθήνα και δεν πειράζει. Πώς θα πάτε με το ίντερνετ, προχωράτε? Προσπαθώ. Μια χαρά τα πάτε όμως. Για των παιδιών μου, των εγγονιών μου, προσπαθώ. Σας βοηθάει καθόλου? Έχετε μια ταβέρνα, δεν κάνω λάθος. Έχει μια ταβέρνα? Όχι, δεν έχει. Δεν έχει ταβέρνα. Αλλά θα μπορούσε να έχει. Θα μπορούσε να έχει μια ταβέρνα. Με ποιον μιλάει η κυρία Τασία? Κυρία Τασία, με ποιον μιλάτε μέσω του Skype όταν είστε στον υπολογιστή σας, με τα παιδιά, εγγόνια? Παιδιά μου, με τα εγγόνια μου, με τον αδελφό μου Αμερική, με τα νύψια μου. Πολύ σημαντικό. Στο Λονδίνο έχω πολλούς ξενιτεμένους και μιλάω με όλους. Πρέπει να έχετε περισσότερους από ό,τι έχω εγώ στην ατζέντα μου στο Skype. Τι λένε οι συνομιλητές σας, χαίρονται που μπήκατε σε αυτή τη διαδικασία και ξέρετε να χρησιμοποιείτε το Skype και σας βλέπουν και επιτέλους? Και βέβαια χαίρονται και τώρα αυτή τη στιγμή με βλέπουνε. Σας βλέπουνε, να τους χαιρετήσετε λοιπόν τότε. Χαιρετίσματα και από εμάς. Χαιρετίσματα. Κύριε Δελακοβία, αυτά που μας είπατε όλα, αμέσως έγινε εμφανές γιατί ήταν τόσο σημαντικό αυτό το πράγμα. Δηλαδή να βλέπουμε την κυρία Τασία τώρα να επικοινωνεί με την Αμερική με εικόνα είναι κάτι το τρομερό. Είστε καλεσμένοι όλοι στον Άγιο Νικόλαο, Βιών Λακωνίας, το νότιο-ανατολικότερο χωριό της υπηρετικής Ευρώπης, ξαναλέω, να έρθετε να τα δείτε πραγματικά και να μείνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Λέω να γυρίσουμε ακόμα. Αν έχουμε την κυρία Τασία. Κυρία Τασία, τι είναι για σας το ίντερνετ, σε τι σας βοηθάει? Σε πολλά πράγματα. Πρώτα απ' όλα να επικοινωνώ με τα παιδιά μου, με τα εγγόνια μου, με τα νύψια μου, με τον αδελφό μου. Έχω πάρα πολλούς ξένους. Ποιος σας έμαθε να το κάνετε αυτό, ποιος σας το έμαθε? Τα παιδιά μου και τα εγγόνια μου.
Πολύ ωραία. Που μαθαίνω τα νέα τους, για την υγεία τους, για τις δουλειές τους, για τα πάντα. Να τους χαίρεστε όλους. Εσείς τώρα μπαίνετε και στο ίντερνετ, όχι μόνο στο Skype, κάνετε και άλλα πράγματα, ψάχνετε κάτι, τίποτα? Έχω την κόρη μου εδώ πέρα και ψάχνουμε μαζί. Συνταγές? Συνταγές είναι το πρώτο και το καλύτερο. Βέβαια, ναι. Ωραία, όταν έρθουμε λοιπόν θα έχετε βρει. Τα κουλουράκια μας, να κάνουμε τα φαγητά μας. Να λέτε αυτά και πεινάμε, κυρία Τασία. Όταν έρθουμε στον Άγιο Νικόλαο, κυρία Τασία, θα μας μαγειρέψετε? Μην την παιδεύεις τη γυναίκα. Άμα θέλει, Θα πάμε φαγωμένοι. Κύριε Θελακοβία, πριν δεν ξέρω αν έχει κάποιος άλλος να κάνει κάποια άλλη ερώτηση. Όχι, αλλά να χαιρετήσουμε την κυρία Τασία, να την ευχαριστήσουμε. Κύριε Τασία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που τα είπαμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Ωραία. Κύριε Θηλακοβία, λοιπόν, σήμερα και πριν σας αφήσουμε, δεν ξέρω αν θέλουν και οι υπόλοιποι συνομιλητές να κάνουν κάποια ερώτηση. Εγώ θα ήθελα να κάνω. Ναι, πριν κάνετε αυτό, σήμερα πού βρίσκεται, σε τι στάδιο βρίσκεται αυτές τις κινήσεις? Οι κινήσεις μετά τα τελευταία δημοσιεύματα που είδαν το φως, μάλλον το δημοσίευμα της ελευθεροτυπίας κατά κύριο λόγο, έχουμε τη διαβεβαίωση από τον ΟΤΕ ότι πλέον το χωριό θα αποκτήσει αληθινή ευρυζωνικότητα και μάλιστα στη μέγιστη ταχύτητα, στη μέγιστη χωρητικότητα, να το βάλουμε στη σωστή ορολογία. Και εμείς σαν κοινωνία θα συνεχίσουμε να αναπτύξουμε το ασύρματο δίκτυο έτσι ώστε να υπάρχουν τεχνολογίες όπως η τηλεματική, η πληροφόρηση δηλαδή των κατοίκων εκεί. Θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα info channel και θέλουμε να συνεργαστούμε με το Πανεπιστήμιο έτσι ώστε να αποκτήσουμε μια συχνότητα εκεί για να δίνουμε πληροφορίες μέσω εφαρμογών τηλεματικής. Θα θέλαμε μια περαιτέρω συνεργασία, γιατί όπως σας είπα συνεργαζόμαστε με το Πανεπιστήμιο Αιγαίου για το σύστημα ICE, το σύστημα εντοπισμού πλοίων, το οποίο εμείς είμαστε συνεργάτης και προσφέρουμε, είπαμε, την σύνδεση και θέλουμε να συνεργαστούμε μια περαιτέρω συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Αιγαίου έτσι ώστε να υπάρχουν κάποιες κάμερες στην παραλία, στις ακτές μας για την πρόληψη της θαλάσσιας ρύπανσης. Και πολλά άλλα τα οποία φαντάζομαι θα είναι αρκετά χρήσιμα και θα βοηθήσετε κι εσείς. Κύριε Θηλακοβία, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας περιμένουμε γιατί έχουμε και άλλα θέματα να αναπτύξουμε, γιατί δυστυχώς είπαμε ότι στο σχολείο βρίσκονται όλα αυτά, αλλά ο σχολικός καλλικράτης θέλει να κλείσει το σχολείο μας και να κλείσει όλη αυτή την τεχνολογία που έχουμε εγκαταστήσει εκεί, τους διαδραστικούς πίνακες, ένα τεράστιο δίκτυο υπολογιστών. Ωραία, θα ξανασχοληθούμε και με αυτό το θέμα. Θα θέλουμε λοιπόν και θέλουμε μια έκκληση να κάνουμε στο Υπουργείο να κρατήσει ανοιχτό το σχολείο μας. Έγινε, να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε εμείς να κάνουμε ένα μικρό break και αμέσως μετά Λίον μαζί μας να παίξουν μουσική.